ελπίδες μου. Τον κύριο Χρυσανθόπουλο τον γνωρίζω εξ αποστάσεως, τον έχω δει σε βίντεο στην Αυστραλία. Είσαι καταπληκτικά ο ίδιος, σε συγχαίρω, συγχαρητήρια για τη γύρα σου, να φοράς το σπουδιακό στοιχείο και να συνεχίσετε με αυτόν τον ρυθμό για να μην χαθούμε. Ο Κωστίδας, ο Γιώργος, και αυτός είναι πόντιος, όταν θα πλάκω.
Pela
From
cantan, los bebidos se llevan a cantar la ciudad.
Παπαδάκης, κάποτε ξυλώματα πλούσαν στραταπατάκι. Και λούνα μπορχαλουσάνε να φτάσατε λούμαν, λούνα μπορχαλουσάνε να φτάσατε λούμαν, και στο χωριό να κατήβας με το κρέμι το γαλάνο, στο χωριό να κατήβας με το κρέμι το γαλάνο.
Τα χρόνια μην πολλά μικρά, ελοφαίνουμε γερό. Αχ, δεν τσιουργεύσε και καλά στο μέρος. Δεν τσιουργεύσε τη φτωχία στο μέρος. Ψη τη φτωχία στο μέρος. Δεν θέλω να χώνει τα αλήθεια. Δεν θέλω να χώνει και κατά το δεύτερο το τελευταίο. Σηκώστε εμείς το παιδί που πάει κατά χρόνια είναι το τέσσερα. Ακριβώς.
και να εικοναβίστουνε απιέντο πολλά φοβάται. Να εικοναβίστουνε απιέντο πολλά φοβάται και χασιόπιλα χαρκαλίδα νεφέλνε να βαϊγάτε. Χασιόπιλα χαρκαλίδα νεφέλνε να βαϊγάτε.
διανομή
Just
πάτε στο χωριό μου μετά τις 10 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 14 Σεπτεμβρίου. Όσοι θέλετε. Να βρεις μετά τις 10 τι είναι. Για να κάνουμε, επειδή μέχρι τις 10 έχει πανήγυρη και στην πανήγυρη μπορούμε να καθίσουμε, αλλά δεν μπορούμε να το κάνουμε έτσι. Μετά τις 10 καθίσουμε στο καφενείο. Εγώ κανονικά δεν έπρεπε να έρθω απόψε. Ήμουνα 3 μέρες από γρήπη για 50 μηνυτός. Ήρθα για το καθίσι σας γιατί σας υποσχέθηκα ότι θα ερχόμουν σε έπρεπε. Μετά τις 10 μέχρι τις 14 θα σηκώσουμε κάτι αξέχαστο. Ό,τι στις Μερακλείδες της Πόντιου. Σαλονά και Κοζάνη. Όλοι θα είναι Μερακλείδες. Όλοι θα είναι Μερακλείδες. Από τους Λίμνους. Δεν το γενικό τα